Όταν ακούμε, αγαπητοί χριστοαδελφοί και σεβαστοί μου πατέρες, για την προσωπική ιστορία του Ζακχαίου και βλέπουμε τη μετάνοια την οποία είχε, πάνω σε σημερινή ευαγγελική περικοπή, για να οδηγήσουμε πραγματικά ενανισμένες από τους πατέρες, μας κάνει εντύπωση ότι τη στιγμή που ο μέλλον άσχολος Υιός ζητάει από τον πατέρα του την περιουσία, δώσουν οι πάτες το επιβάλλον μέρος της ουσίας, ζητάει μόνο την περιουσία του, ο πατέρας, σεβόμενος τελείως την ελευθερία του, του λέει πάρε παιδί την περιουσία και πήγαινε στο καλό, όπως αναπολύει. Έδωσε λοιπόν αυτό που τον αναλογούσε και τον άφησε να πάει στο καλό. Ο πατέρας ξέρει με πόσο πόνο το είπε αυτό, αλλά πρέπει να σεβόμαστε την ελευθερία κάθε ανθρώπου και να αναγνωρίζουμε το δικαίωμά του στο λάθος. Επειδή μας έφτασε τελείως ελεύθερος ο Θεός, ελεύθερος να τον ακολουθήσουμε, ελεύθερος να τον αρνηθούμε, μάλιστα εν την πλήρη ελευθερία μας, τον σαρώσαμε τώρα στον Χριστό μας. Μας αφήνει λοιπόν ελευθέρος ο Θεός. Δεν μας καταπιέζει. Το θέμα είναι εμείς πώς ερχόμαστε απέναντί του. Έτσι λοιπόν ο πατέρας ούτε κάθισε να κάνει άλλη γραμμόνα επειδή ο γιος του έφυγε, αλλά ούτε έβαλε και κατασκόπους που να τον παρακολουθούν που θα πάει και τι θα κάνει. Σεβόμενος τελείως την ελευθερία του. Βέβαια, όλοι μας ξέρουν, μας λέει η ευαγγελική περικοπή, πώς έζησε ο άνθρωπος εκεί που πήγε. Εσκόρπισε λέει την περιουσία του, ζώντας άσοδο. Και όσο δεν ήταν γεμάτη η τσέπη του από λεφτά, ήταν γεμάτος ο χώρος του φίλου. Όταν η τσέπη άδειασε από λεφτά, αφού εξόδευσε την περιουσία του ζώντας άσοδα και λέει την ουσία, εξόδευσε την ουσία αυτού ζώντας ασόδος. Είναι πολύ σημαντικό το ότι η περιουσία λέγεται ουσία στο ευαγγελικό κείμενο. Στην ουσία ο άνθρωπος ο οποίος ξοδεύεται έτσι δεξιά και αριστερά, ανταλλάζει στην ουσία την ανθρώπινη ουσία του, την ανθρώπινη φύση του. Σπαταλιέται λοιπόν δεξιά και αριστερά και στο τέλος μη έχοντας τον άνθρωπο πλούσιο αναγκάστηκε και μπήκε σε έναν υποτακτικός, σε έναν άνθρωπο ο οποίος είχε χείρους, γουρούνια δηλαδή, και έδινε στα γουρούνια ξυλοκέρατα να φάνε, να βοσκούσε δηλαδή. Και μάλιστα έπαιρνε από την τροφή των γουρουνιών και έτρωγε και αυτός. Δηλαδή από ξυλοκέρατα, από χαρούδια. Και αυτό βέβαια δεν λέγεται τυχαία, διότι με το χείρο, με το γουρούνι, οι πατέρες μας εννοούν και συμβολίζουν τα πάθη του ανθρώπου. Και έτσι ο άνθρωπος ο οποίος υπακούει στα πάθη του, τελικά ο λίγο κατ' λίγο γίνεται γουρουνοπρόσωπος και δεν μπορεί να έχει επαφή με τον Θεό, διότι ο ίδιος ο τρόπος της ζωής του τον αποκλείει από τη Θεία Χάρη. Όμως αυτός ο χειροπρόσωπος άσωτος πρόσεξε μια λεπτομέρεια η οποία του πήγε σε καλό. Δεν ξέχασε ότι είναι γιος του πατέρα του. Γι' αυτό λοιπόν έρχεται η στιγμή της μετάνοιας και λέει ότι εγώ τώρα θα επιστρέψω και θα πω στον πατέρα μου, πατέρα μου, αμάρτησα απέναντι στον ουρανό και απέναντί σου, χρησιμοποίησε με πλέον σαν έναν από τους δούλους σου και οι δούλοι πέραναν καλύτερα από αυτόν, έκανε τη σκέψη στο σπίτι του πατέρα του. Έρχεται λοιπόν η στιγμή της ταπείνωσης, η στιγμή της μετάνοιας και η επιστροφή του ασώτου στον πατρικό οίκο. Εδώ σημειωτέων οι πατέρες μας πολλές φορές με την επιστροφή του ασώτου στον οίκο, στον οίκο του, εννοούν και τον να επιστρέψει ο αλήθης και άσωτος νους μας στο σπίτι του που είναι η καρδιά και να κάνουμε μέσα στην καρδιά προσευχή προσεκτική χωρίς διασπάσεις. Μας κάνει εντύπωση ότι ο πατέρας ήδη το περίμενε. Διότι έτσι μακράν του απέχοντος ο πατέρας του ήρθε, τον αγκάλισε και τον κατασπάστηκε, τον φίλησε. Που σημαίνει ότι ο πατέρας του τελούσε στο σταυρό της αναμονής και της προσευχής. Έτσι είναι. Η προσευχή είναι δύσκολο
Το να πει σε κάποιον κάνει αυτό, κάνει το άλλο, σαν να το θεωρείς δουλικό σου, σαν να το θεωρείς κτήμα σου, είναι εύκολο πράγμα. Αλλά το να μονατήσεις για το παιδί σου, σεβόμενος πλήρως την ελευθερία του, είτε ως γονιός, είτε και ως πνευματικός πατέρας ακόμα, διότι ψάχνουμε να βρούμε το μικροσκόπιο του σχεδίου, οι οποίοι κάθε βράδυ είναι καλύτερο, γονατίζουν και λένε για τα πάθη των ιδίων αυτών και κατόπιν για τα πάθη των πνευματικών του στέχνων, είναι δύσκολη προσευχή, είναι δαπανηρή προσευχή, είναι εξαντλητική προσευχή, είναι τάνισμα και έντομα του πάνω στο σταυρό της προσευχής. Είναι η προσευχή. Και πολλές φορές πονοκεφαλιάζει ο άνθρωπος για να συγκεντρωθεί στην προσευχή. Όμως αυτός ο πονοκέφαλος, που δεν είναι άλλος από το ακάπητο στεφάνι του Χριστού που νοεράβουμε, ο πνευματικός πατέρας, ο κάθε χριστιανός ο οποίος προσεύχεται και προσπαθεί να συγκεντρώσει το νου του, είναι αυτός τελικά που τον αγιάζει. Η συμπεριφορά του πατέρα είναι αξιοσημείωτη. Γιατί ενώ παρόλη την υποδοχή ο άσχετος Υιός λέει στον πατέρα αμάρτησα ενώπιον σου και πίσω έμεσα έναν των μυστίων σου, δηλαδή παρόλο που τον υποδέχεται έτσι ο πατέρας ομολογεί το σφάλμα του γενικά και αόριστα, έτσι. Δεν το ρωτάει ο πατέρας λεπτομέρειες, τι έκανες, πώς το έκανες, με ποιον το έκανες, πού πήγες, δεν κρατάει μπακαλοδεύτερο δηλαδή, να βλέπει, να ανακρίνει, δηλαδή δεν του κάνει ανάκριση, βλέπει την ομολογία του στα μάτια του και τη συμπεριφορά του και αμέσως λέει, του βάζει δαχτυλίδι στο χέρι, του βάζει σαντάλια, του βάζει την πρώτη στολή και το προσκαλεί στον δείπνο με το μόσχοτον σιτευτό. Σαν να λέμε δηλαδή, κάνοντας αναγωγική ερμηνεία, ότι ο πνευματικός λέει στο πνευματικό του τέκνο θα πας να κοινωνήσεις τώρα, αφού ομολογήσει ειλικρινώς τα πτέσματά του. Μας κάνει εντύπωση ότι ο πατέρας δέχεται απλώς την ομολογία, προσέχουμε, και τον πηγαίνει στο τραπέζι. Δεν του κάνει ανάκριση και δεν του καλλιεργεί τις ενοχές. Να προσέχουμε πάρα πολύ και εμείς οι χριστιανοί μεταξύ μας και εμείς οι πνευματικοί πατέρες μου, μην καλλιεργούμε ενοχές σε όσους εξομολογούν. Διότι τις ενοχές τις πιάνει ο διάβολος, τις μεγενθύνει, τις κάνει ψευδοενοχές και ο άνθρωπος ταλαιπωρείται από φαντάσματα. Από υποθετικές αμαρτίες πια. Είναι σημαντικό να έχει ενοχές ο άνθρωπος. Ίσως στην αρχή της πνευματικής ζωής θα πει σε κάποιον, κοίταξε να δεις με τον τρόπο σου, λύπησες τον Θεό. Όχι έκανες αυτό και σε τιμωρήσει ο Θεός, έκανες το άλλο και σε τιμωρήσει ο Θεός. Λύπησες τον Θεό, παιδί μου, αυτό που έκανες. Και αυτό στην αρχή της πνευματικής ζωής. Δεν τιμωρεί ο Θεός. Ο Θεός είναι μόνο αγάπη. Εμείς τιμωρούμαστε από τον εαυτό μας και από την αμαρτία. Εκείνο που πρέπει να καλλιεργήσουμε μέσα μας είναι η αίσθηση ενός μονίμου πέθους. Διότι εφόσον το ιστορικό και οι θρησκείες έχουμε απαντάς, ποιος είναι να μάθει πάνω στην εκεί που να μπορεί να γίνει τα περήφανιστή. Όλοι είμαστε πανολοί και οι άλλοι είμαστε είναι αμαρτωλότεροι από τον πατέρα. Διότι είχαν μέσα στην καρδιά τους την αίσθηση αυτού του Χριστός. Και οι θρησκείες ακόμα μπορεί να μαρτήσει κανείς. Άρα, εκεί που πρέπει να καλλιεργηθούν μέσα μας, ενώ οι ενοχές και τις εξωτερικές, του λέει επίσης, αλλά μια συνεχή αίσθηση πένθους για τις αμαρτίες μας. Διότι, ακόμα και αν δεν μαρτήσει για τη στιγμή, δεν είσαι και λιγότερο από τον άνθρωπος από τη στιγμή που μαρτάνεις, πάντα είσαι φτασμένος στο πάρκο. Απλώς, όταν αισθάνεσαι όμορφα και δεν πέφτεις, είναι μόνο ότι διαχάρεις και σε καλύπτει και δεν θέλουν να κουστουλήσουν και οι ομόνες σου. Όταν φύγει η διαχάρηση, σου τα αποκαλύπτει. Μια άλλη διαχάρηση σε καλύπτει δεν είναι τίποτα. Όλα πάνε καλά και βέβαια. Μια άλλη διαχάρηση και τότε φαίνεσαι ποιος είσαι. Και στις δύο περιπτώσεις που άσπρεις η διαχάρηση σε επισκέπτεται και σε θυμίζει, η θέλει και σε αδειάζει. Αυτό που άκουσε. Και εμείς δεν κάνουμε μονίμως την αίσθηση ότι είμαστε στο πάτο. Αυτή είναι η αίσθηση της ασωτείας. Η ευλογημένη όμως αίσθηση της ασωτείας. Και μάλιστα όταν βλέπεις ότι ο Θεός σου κάνει την ειδίκηση και σκέφτεται μόνο ότι αισθάνεσαι στον πάτο, πιο πολύ ρεθείς. Και περισσότερο να βρω στον πάτο που δεν αισθάνεσαι. Δεν υπάρχει περιθώριο να αισθανθείς του Θεού και πόσα και τα σε ενδιαφέρεις. Θα μας κάνει εντύπωση η στάση του πρεσβύτερου.
και δέχεται που εδρεύει στην καρδιά μας. Γι' αυτό να προσέχουμε και εμείς πολύ της Εκκλησίας. Δεν παίρνουμε πια, κάποτε δεν θυμόμαστε αυτό. Τώρα δεν περνάει. Η σειρά της Εκκλησίας σιγά τα μάχα. Να βλέπει ο άλλος τον Χριστό στο πρόσωπό σου, το βλέπει ή βλέπει ένα προσωπικό εμβολιάς. Μόνο σε βλέπει, του φτάνει. Και σου λέει: αν είσαι χριστιανοί, καλύτερα που δεν είναι χριστιανός. Και καλά κάνει να μας λέγεται κοντά μας και δεν φέρει. Μετάνοια είναι που θέλετε. Τη μετάνοια του βασόλου. Να πάρουμε δηλαδή από τον πρεσβύτερο αδελφό τη σχετική καθαρότητα. Διότι είχε σχετική καθαρότητα. Αλλά αυτή να τη συνδέσουμε με τη μετάνοια του βασόλου. Όχι με την αυτάρεια καθώς πρέπει και ο αξιοπρεπούς εντός εισαγωγικών. Αυτό μας λέει. Ξέρετε, ο Νίκος Γαβριλιατσίκης, ένας άνθρωπος λογοτέχνης και όχι μόνο, ο οποίος έζησε τον Θεό μέσα στα βάθη της καρδιάς του, είχε πει κάποτε μια ιστορία στον καθηγητή μου, τον κύριο Κεσιδόρου. Μίλησε για μια άμυνα από το δοξάδο της δράμας, την οποία έτσι ένα φωτός τη βίασε την Αυσιανίου και αυτή ανέβαλε το σταυρό της αντίμωσης της δημόσιας, μεγάλωσε το παιδί, το Μιχαλάκη, τον πάθευσε και από το αδέρφιο του Μιχαλάκη ευλαβέστε τον λαό μια θαυμάσια μέρα και την οικογενειάρχη αυτή τη στιγμή. Η Άννα δεν ξέρει να μονάσει, πήγε λοιπόν να μονάσει. Έκανε σπιτικούς αγώνες η γυναίκα, τραγικό σκηνή. Κάθε βράδυ μισή νύχτα ανάμεινούσε και τη μισή κοιμότανε και ένα βράδυ λοιπόν έρχεται σε έκσταση. Αυτός τώρα λέγεται τι άποψη έχει ο Άγιος για το έργο του και τα ρετή. Εμφανίστηκε λοιπόν ο Χριστός και της λέει: